Πάμε να κλείσουμε το μέρος με το Μουσείο της Ελλάδας και την υποχρέωσή μας να το αναδείξουμε, που στην κυριολεξία, όχι μόνο μεταφορικά, σαρώνει τα βραβεία. Αναφέρομαι στο Μουσείο Φυσικής Ιστορίας Μετεώρων και το Μουσείο Μανιταριών. Συγκεκριμένα μπορεί κάποιος να θαυμάσει 350 είδη ζώων και 250 από τα κυριότερα είδη μανιταριών. Βλέπουμε κάποιες χαρακτηριστικές φωτογραφίες, κάποια πλάνα. Και θέλω να πάμε στον κύριο Νίκο Πάλα, ο οποίος είναι διευθυντής του Μουσείου Φυσικής Ιστορίας Μετεώρων και Μουσείου Μανιταριών. Την καλησπέρα μας, πώς είστε? Καλησπέρα σας, κύριε Παναγιωτόπουλε, σε εσάς, τους συνεργάτες, τους τηλεθεατές σας στην πανέμορφη Κρήτη. Ψάχνοντας το ρεπορτάζ στο διαδίκτυο, ενημερωθήκαμε για τις δράσεις του Μουσείου, στο οποίο βέβαια είστε κατά κάποιο τρόπο επικεφαλής διευθυντής. Και μας έκανε ιδιαίτερη εντύπωση το γεγονός ότι οι βραβεύσεις διαδέχονται η μία την άλλη. Είναι γεγονός, μόνο το τελευταίο δίμηνο το Μουσείο βραβεύτηκε και πήρε 9 βραβεία. Τα πρώτα 3 βραβεία αφορούν τον μεγαλύτερο θεσμό τουριστικών βραβείων στην Ελλάδα, τα Tourism Awards. Φέτος βραβεύτηκε για 4η συνεχόμενη χρονιά, αποσπώντας 2 χρυσά βραβεία και ένα χάλκινο. Το ένα βραβείο, το χρυσό, αφορούσε το σύνολο των δραστηριοτήτων του Μουσείου στην κατηγορία Μουσεία. Το δεύτερο χρυσό ήταν για το κυνήγι της τρούφας στα μετέωρα στην κατηγορία τουρισμός της Υπαίθρου. Και το τρίτο χάλκινο ήταν τα προϊόντα του Μουσείου στην κατηγορία των τοπικών προϊόντων. Αθρηστικά, άμα τα βάλουμε όλα μαζί, συν τα έξι βραβεία που πήραμε από το διαγωνισμό με την Ταράνιαν Taste Awards, που απέσπασε ένα πλατινένιο, 3 χρυσά και 2 silver. Και πρέπει να σημειώσουμε ότι το σύνολο των προϊόντων έχει βραβευτεί 25 φορές και συνολικά το μουσείο έχει βραβευτεί 40 φορές στα 7 χρόνια, 7,5 χρόνια λειτουργίας του μουσείου μας. Για πείτε μας κάποιες λεπτομέρειες για να το γνωρίσουν και εδώ οι τηλεθεατές μας από την Κρήτη. Τι μπορεί κάποιος να θαυμάσει κατά τη διάρκεια της περιήγησής του στο μουσείο? Πρέπει να σας πω ότι ερχόμενος κανείς στην πόλη και στο μουσείο μας μπορεί να δει 2 μουσεία, όπως ακριβώς το προαναφέρατε. Το ένα μουσείο είναι με πουλιά και ζώα από όλο τον κόσμο, και τέτοια μουσεία υπάρχουν και άλλα στη χώρα μας. Και μπορεί να δει και στον επάνω όροφο το Μουσείο Μανιταριών, που είναι το μοναδικό μουσείο μανιταριών που υπάρχει στην Ευρώπη, έτσι με τον τρόπο που το παρουσιάζουμε, δηλαδή όλα σε πραγματικό περιβάλλον. Τα δε μανιτάρια είναι γλυπτά, με απόλυτη πιστότητα σε χρώμα και σε μέγεθος, όπως ακριβώς τα συναντάμε στο περιβάλλον. Και όλο το background του μουσείου και πάνω και κάτω είναι φιλοτεχνημένο από 18 καλλιτέχνες από Ευρώπη και Ελλάδα που είχαν την τεχνογνωσία να κάνουν αυτό το οποίο βλέπουν οι επισκέπτες μας. Οπότε χρειάστηκαν και πολλά χρόνια για να προστεθούν όλα τα είδη αυτά στη συλλογή σας και για να μπορεί κάποιος σήμερα ερχόμενος είναι να μια δει εκατοντάδες είδη μανιταριών από τη μία πλευρά και από την άλλη έτσι εκθέματα που αφορούν το Μουσείο Φυσικής Ιστορίας. Κοιτάξτε να δείτε, η προσπάθεια αυτή άρχισε πριν από 30 χρόνια, όταν εγώ και άλλοι δύο φίλοι μου ενώσαμε τις δυνάμεις μας για να δημιουργήσουμε αυτά τα δύο μουσεία. Πραγματικά είναι μια ξεχωριστή προσπάθεια. Και μεγαλύτερη βέβαια προσπάθεια είναι και για το Μουσείο Μανιταριών. Πρέπει να πω τώρα εδώ αναφορικά ότι η χώρα μας έχει πολύ περισσότερα από 7.500 διαφορετικά είδη μανιταριών, και από τα οποία 7.500 είδη έχουν ταυτοποιηθεί περίπου τα 3.500 είδη. Πρέπει όμως να πω και κάτι άλλο για το Μουσείο, ότι ερχόμενος κανείς να δει το Μουσείο μας δεν είναι αυτό που θα δει εντός των 4 τυχών και πάνω και κάτω. Κάνει τόσες πολλές δραστηριότητες στο Μουσείο, όπως και μία βράβευση που πήραμε ήταν για το τρουφοκυνήγι στην Ήπεθρο. Τι κάνουμε σε αυτό το κυνήγι? Βλέπουμε τα χαρακτηριστικά πλάνα, κύριε Πάλα, αυτή τη στιγμή, για αυτό ναι, το οποίο μας λέτε. Ακριβώς, ναι. Δηλαδή, τώρα καλά έχουμε τα πλάνα του Μουσείου, αλλά προηγουμένως είχαμε τα πλάνα με το τροφοκυνήγι. Πάμε λοιπόν μία ομάδα ανθρώπων που έχουν κλείσει και πάμε στο δάσος. Εκεί περιμένουν οι συνεργάτες μου, τροφοκυνηγοί και σεφ, και τι κάνουμε? Κάνουμε μία φανταστική βόλτα σε ένα υπεραιωνόβιο δάσος, μπορεί να είναι και 300 ετών, μοναστηριακό πανέμορφο δάσος, όπου εκεί δίνεται δυνατότητα στον άνθρωπο που κάνει αυτή τη βόλτα στο δάσος να μάθει για την τρούφα. Υπάρχει δηλαδή πλήρη ενημέρωση για όλα, και για το εκπαιδευτικό της χαρακτήρα και για το γευστικό, και για το γευστικό κομμάτι της τρούφας. Και μόλις ολοκληρώσουμε αυτή τη μεγάλη βόλτα στο δάσος, μετά μας περιμένει ένας-δύο σεφ κάτω από ένα τεράστιο δέντρο με ένα υπερσκεύος που έχει τη δυνατότητα να κάνει με τη μία φορά 80 τρούφο μανιταρομακαρονάδες,
πίνουμε τα κρασιά μας, τρώμε και άλλα μανιτάρια, τρώμε και στο τέλος ένα γλυκό μανιτάρι και μετά επιστρέφουμε στο μουσείο για να δούμε τα δύο μουσεία. Μας ανοίξατε την όρεξη τώρα, κύριε Διευθυντά, και το θέμα είναι απόγευμα προς βράδυ. Και έχουμε δύο ώρες ακόμα εκπομπή, όχι τίποτα άλλο. Αυτό. Πάντως έχουν έρθει αρκετοί άνθρωποι από την Κρήτη και πριν από 4 χρόνια, και ήταν μεγάλη μου χαρά, ήρθε το πρώτο σχολείο από το Ηράκλειο και έζησε αυτή τη βιωματική δράση και πραγματικά τα παιδιά δεν θέλουν να φύγουν από το δάσος. Μπράβο, θα ακολουθήσουν αυτή κι άλλα. Η δράση είναι και για μικρούς και για μεγάλους. Και έχει κεντρήσει το ενδιαφέρον πάρα πολλών παραγωγών από όλο τον κόσμο, από Αμερική, από Ασία, από Ευρώπη. Δεν είναι καθόλου τυχαίο που κάθε 3 και λίγο έρχονται στο μουσείο για να ζήσουν αυτή τη βιωματική δράση. Πρόσφατα, μάλιστα, ήρθε πριν από λίγους μήνες και ο Γκόρντον Ράμσεϊ και άλλες μεγάλες παραγωγές από το Βέλγιο. Δηλαδή, αφιερώνουν χρόνο για να δείξουν αυτή τη δραστηριότητα που πραγματικά έχει κερδίσει το ενδιαφέρον όλων. Κύριε Πάλα, μια τελευταία ερώτηση. Η περιοχή στην οποία βρίσκεστε είναι έτσι γεμάτη από μανιτάρια. Θέλω να πω, μας είπατε ότι είναι περισσότερο από 7.000 τα είδη σε όλη την Ελλάδα. Στην περιοχή σας συγκεντρώνεται ο μεγαλύτερος αριθμός αυτών. Κοιτάξτε να δείτε. Εδώ η περιοχή, η ευρύτερη περιοχή, ο κεντρικός άξονας της Πινδού έχει τρομερά οικοσυστήματα που αυτό δίνει τη δυνατότητα να έχουμε περισσότερα είδη μανιταριών. Χωρίς εσείς στην Κρήτη να σημαίνει ότι δεν έχετε πολλά μανιτάρια. Είχα έρθει πριν από 4 χρόνια με τον πρόεδρο των Μανιταρόφυλων Ελλάδος, τον κύριο Κωνσταντινίδη. Είχατε μια φοβερή εκδήλωση στο Ζάρο και μέσα σε ένα ρέμα που πήγαμε με τον κύριο Κωνσταντινίδη πρέπει να βρήκαμε πάνω από 30 διαφορετικά είδη μανιταριών. Να μην σας πω ότι μπορεί να ξεπερνάτε και τα 2.000 ήδη. Δεν έχει ολοκληρωθεί η έρευνα, αλλά μιλάω τώρα από μυξομύγητα, από μανιτάρια που είναι σαν καρφίτσα, μέχρι και μεγαλύτερα μανιτάρια, έτσι. Αλλά όπως είπατε, εδώ πραγματικά αυτός ο κεντρικός άξονας της Ελλάδος, Ήπειρο, Θεσσαλία. Έχει αρκετά, βέβαια. Μακεδονία, έχει τα περισσότερα. Φιλοξενήσεις. Με το καλό, λοιπόν, να τα πούμε και από κοντά, κύριε Πάλα. Να είστε καλά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Την καλησπέρα μας από Κρήτη. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Λοιπόν.